φίλος ποιος ήρθε ρε? Πού είναι ο Κώστας? Φίλος 7,5. 7,5. Είσαι ο Κώστας που αργεί. Ο Κώστας 7,5. Τι έγινε, δεν παίρνει γριά? Θα πάμε δεξιά, αριστερά, είναι πριν αυτό. Θα πάμε αριστερά, δεξιά, Βρένενα, πάμε μέχρι το φράγμα του Μαυρομάτη και μετά δύο σταύρους πάμε δεξιά. Σκέπτομαι και γράφω. Θα βγούμε πρώτα σε όλο το καταφύγιο, κυνηγητικού συλλόγου. Πάει Μίτσο. Όπως μας είπε ρε, θα βγούμε αριστερά, δεξιά. Πάμε για μπάνια στην Πρέβεζα. Μπορεί να πας και από βόρεια. Άμα θέλετε φύγουμε από βόρεια βασικά, αλλά θα βγούμε πάνω από εκεί. Είμαστε στα 1090. Κοντά στα 1200 νομίζω είναι η κορυφή, το καταφύγιο. Απλά δεν ξέρω πώς θα φτάσουμε εκεί. Εμένα δεν μου βγάζει κάτι το GPS. Να ρωτήσουμε εδώ τον παππού. Νομίζω είναι από εδώ, εδώ κάτω και... Όχι μπρο μου, έλατε. Εδώ αριστερά. Εδώ αριστερά. Εσύ πιαστός καλά. Οκ. Εντάξει, θα πάμε λίγο και θα το κοιτάω συνέχεια γιατί έχει κανένα 2-3 διακλαδώσεις, εντάξει. Μίτσο, εδώ θα μείνουμε. Θα το πάει γριά. Τι λέει? Σε γαμίσω. Πάρα πολύ ωραίο τοπίο. Εκείνο εκεί πρέπει να είναι ρε φίλε. Περιμένουμε τον πλοηγό.
Το F6,5 φίλε τραβούσε γαμάτα. Ωχ, με έσβησε ρε. Έχω το στυλωτήρα. Ένα, δύο. Μες στην κάβλα. Δώσε! Πήγαινε, πήγαινε! Ωραία μες στην κάβλα το Βότζ. Πού να πάω, εδώ είναι! Μύρισε βενζίνη! Άσε με λίγο να τα αφήσω μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Και το βαραντέρο παρόλο που είναι τέτοιο το είχα πολύ... Ναι, είναι λίγο... Και τα παντελικάκια μου κόβαινα λίγο. Τώρα φίλε από τα πράγματα με παλάτζαραν πάρα πολύ. Μαλάκα εδώ... Όπου γουστάρει. Και εδώ κάτω στέλνει. Βγάλ' το κράνος! Έλα το τσαντήρι ήρθε! Αργήσατε! Ήρθε και ο χήμας, δεν το περίμενα. Τρομάξαμε, πού ήσασταν? Αφού περιμέναμε να έρθουν ρε μαλάκα, τι να κάνω. Αφού το βρήκατε όλα καλά. Κάποιος δεν βοηθάει. Αυτός με την κάρτα. Έλα, τάκι. Δεν είναι πρόβλημα στο κάτω. Έλα, εδώ μπροστά. Ένα θα τα πεις πρώτα. Και τραπεζάκι γίνεται. Άστο, άστο. Ρε Παναγιώτη, πάλι λόγω δεν έκανε τίποτα μαλάκα. Μαλάκα θα βάλει βίντεο. Α, ναι. Βάρα σαν άντρας. Βάρα σαν άντρας τελείωνε. Άιντε, τελείωνε. Μπράβο ρε. Νομίζω είσαι κορύφος. Έχω δώσει... Ω ξυλοκόπος. Με το ξύλο κάτω. Μπράβο. Άιντε, Πάντο το. Rolling thunder, calling down my name. Why don't you hear me wonder? Ooh, ooh. Oh, midnight highway, shining just like sun. Why don't you hear me wonder? Why don't you hear me wonder?
'cause I've been gone so long. Freedom calling. Ooh, ooh. Για να δούμε εδώ. Έλα Κωνσταντζιο. Μαλάκα, τι ωραίο μέρος αυτό. Δέντρο και κακό. Ω, μας καψάλισε. Νάτος ολοκάβλωτος με τη γριά. Λόδιος ολοκάβλωτος. Ω μαλάκα, πρέπει να το βρει και το κάρτερο άλλος. Ευτυχώς έχει την πουδιά. Ό,τι είναι τώρα. Χίζλο σπαριό, τη γαμίσαμε. Βίζεβιλος. Εδώ δες. Ο Ταύρος. Εντάξει μαλάκα, μια χαρά ήταν. Σειρά τη βλέπουμε εκεί πέρα, τρίκερη φίλε, από εδώ. Live. Θα πατήσουμε σκατά, λεφτά είναι. Αυτά είναι τα γνωστά ριμπάι. Πού είναι φίλε μου. Πιάτο. Έλα ρε. Ήθελα να κάνω να στρίψω τη ρόδα. Πάλι το ρίξαμε. Άστο εκεί να πάω να γαμηθεί. Όχι, έλα. Μαλάκα εργαλείο. Πέσαμε. Πονάει. Στο πρόγραμμα. Έλα το πάμε πατητό ρε. Όχι, όχι, έλα. Τι θα ανέβεις, θα βάλεις μπροστά. Τι λες. Άιντε. Δεν έχεις να πατήσεις, δεν έχεις το πόδι, δεν έγινε τίποτα. Σε βρήκε η ρόδα στο γόνατο. Σε χτύπησε το πόδια. Όχι ρε, δεν χτύπησε ρε. Άιντε. Λίγο. Όχι ρε, το μηχανάκι δεν είχε να πατήσει. Αλλά κάτι ωραίο φαίνεται το βότζε. Κάτω, κάτω. Περίμενε. Κάτω. Πάτα. Βάλε πρώτη. Ό,τι μας φωτίσει Θεός. Άντε, άντε. Δεν θα έρθω, θα περιμένω να περάσεις. Ναι ρε, για να μην πέσω πάνω σου. Αυτό είναι βαθύ.
Χαίζομαι. Δώσε γκάζ, δώσε γκάζ, δώσε γκάζ. Δώσε, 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 δώσε. Δώσε, δώσε, δώσε. Ωρε μαλάκα. Εργαλείο βεστρομάρα. Πυλός έγινε, πυλός. Δες πως το έκανα κι εγώ. Και τώρα Τώρα πάμε πέσουμε, μαλάκα. γυρίσουμε πίσω Μόνοι μας. και πάμε την άσφαλτο για προβατίνα. Μαλάκα, αυτό είναι πολύ κοντά μας. Έτσι πως δεις. Καπνό δεν βλέπω. Μαλάκα, τι πεις τώρα. Δεν φαίνεται κανένας καπνός. Ανέβα χώμα από εκεί! Ένα, δύο. Ωραία, άστο να μπει εκεί μέσα μετά. Ένα, δύο, τρία. Πού να μπει μέσα, ρε. Πού να μπει. Έλα ρε, εδώ, δεξιά. Δεν το πανέρεις πάνω. Όχι, θα πέσω μαζί του. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Ωραία. Άμα το κόψω όλο θα πέσει πάνω μου, ρε. Μαλάκα, τι χοντρές αγώνες ρίχνει. Έχω πεθάνει, ρε. Κόλλησαν εδώ τα μηχανάκια. Φοβόταν ο δρόμος, δεν πήγαινε άλλο. Και λόγω δρόμου και λόγω της εμπειρίας μας. Λοιπόν, κάναμε μάνα να τα γυρίσουμε. Και πάμε να γυρίσουμε αντιστρόφως για το καταφύγιο, μπας και φάμε τίποτα. Άχνο φαίνονται τα λάνια. Πήρα μηχανή, πηγαίνω με τα πόδια, ρε. Λες να βρέχει. Εντάξει ρε. Μαλάκα. Ναι, έχουμε λίγο δρόμο, Θα σας γαμίσω ότι εκεί με κάνατε. Κολόπεδα. Κερνάτε μπύρα. Με έχετε γαμίσει. Ναι, ένα, δύο, τρία. Όπα. Το κρατάω, κατέβα. Τίποτα, ούτε του παπά. Άμα άλλος πάλι κόλλησε. Ανέβα. Σιγά σιγά το άστο συμπλέκτη. Ίσα να τσουλήσει, ίσα να τσουλήσει. Έφυγες. Μη σου σβήσει. Γιατί την έβαλες εδώ. Περίμενε. Κόπηκα. Ένα. Δύο. Τρία. Δοκίμασε από εδώ που το έσκαψες. Εντάξει, εδώ είναι το δύσκολο. Το εύκολο είναι να φάμε τα παϊδάκια. Αν θέλετε μεροκάμα, δοτική βοήθεια, μην μου φωνάξετε, κουράστηκα. Λίγο. Δώσε ρε, δώσε! Μαλάκα. Γαμήθηκα. Άμα δεν έχουν κρατήσει κρέατα, οι άλλοι τους γάμισε.
Και έλεγα, δεν θα βρούμε γελάδες. Ωραία και ράτα εκείνος. Κάθε κανένα αστείο. Κάνει κανένα αστείο, πολύ του βλέπω. Φύγε κάτω Μαρή. Σε πάρει ευχή. Δρόση τώρα και βγήκα. Πού τα μαχαράκια. Κάτσε ρε, μπαίνουν κι άλλοι. Α, μπράβο ρε μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα. Έχει φύγει το μηχανάκι του Μαρόλη σε φαντάκι. Τι λες? Την καλύτερη δουλειά έκανες που δεν είσαι. Μαλάκα λες, αλήθεια τώρα. Και τι γελάς? Τι να κάνω, λέω. Αφού έχει. Αφού ο Μαρούλης γελάει, εμείς τι μας νοιάζει. Αφού έγινε, τι να κάνουμε. Έτσι το μηχανάκι είναι. Μάντες αγροτικό. Τι να κάνουμε Τι να τώρα, κάνει το μαλάκα. αγροτικό. Εσύ έφυγες μαζί του ή πρόλαβες σπίτι? Εγώ πιθανό και βγεις αυτό κατηφάνει. Κάναμε εκεί και έφυγε το μηχανάκι. Τι να κάνω. Το φώναζες εσύ και δεν γύρισε. Ρε μαλάκι, σας κορυδεύουνε, γίνεται δυνατόν να μπει και μέσα στο χαντάκι μηχανάκι. Έπεισε ρε. Στη γνώση του δρόμου. Μαλάκα, έχει φύγει το μηχανάκι στην Βίντεο, ρε, δείξαμε τις κάμερες. Πόσα είναι πολύ κάτω εκεί. Έχει μπει μέσα στο φαντάκι. Φαΐ για μας έχει. Και τι έχει για μας? Βράχει το μαλάκα καθόλου. Κάνω μέσα στο μαλλιά. Ντακάρ. Ντακάρ μαλακά. Πήγε ένα. Βαγγέλη. Σμάπα το πόδι. Να σου πω, τα γάντια εκεί με τα λουκάνικα γίνανε τι λέει. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο φαΐ σήμερα, αυτό είναι. Θα φάμε γάντια. Η Nordgood κάνει και meal prep ρε. Κάνει και μας δίνει και meal prep. Τι έκανες ρε? Τι έβγαλες ρε μαλάκα. Δυο ημέρες, τους φάνες έτσι. Έχεις και έβγαλε ήλιο μαλάκα. Που θήκα το έτσι ξουρχέ. Για πες πως είναι έξω η κατάσταση. Έβγαλε ήλιο, το χτυπάει ήλιος λίγο απέναντι. Πώς τη βλέπεις η κατάσταση? Τι πιστεύεις? Μακάρι να κρατήσω κανένα ώρα αυτό έτσι. Είχε πως ήταν έτσι ο κορμός, είχε έτσι κλαδί. Και είχε καθίσει και τέλος και τα λεκάνη. Έχεις κρατήσει το κλαδί πάνω. Μαλάκα γαμάτο. Μίτσο, ερώτηση. Για πες. Λοιπόν, πέρα από εδώ που τους εδώ πέρα στην αρχή, από εκεί που περπατάει ο χήμος, Ναι. από εκεί πέρα και πάνω βαράει ήλιος. Πιάνεις σε κάποια σημεία πιάνε. Πού είναι ο χήμας, Εκεί λογικά ρε φίλε θα αρχίσει να τους τεκνώνει όντως. Χήμας έβρεχε και λέγε έφυγε η γλίτσα. Χήμας λέει πάει εκεί πάνω. Εκεί πάνω ναι. Το θέμα είναι να βγει εκεί πάνω. Εγώ τελευταίος δηλαδή, να γελάτε. Του Κωστάκη είναι πιο πάνω. Άμα περάσουμε από εδώ μετά είναι καλά. Αυτό εδώ είναι το ζόρι, Άμα περάσουμε την ανηφόρα μην του κόψετε. Γαζάκι στα φτερά. Εύκολα τα λες. Έρχομαι! Περίμενε, έρχονται οι άλλοι. Δεν μπορώ να το αφήσω ρε μαλάκα. Δεν μπορούσα να βάλω τη συλλοτήρα ρε, βίδε στο μηχανάκι μου. Πώς θα βγει από το νεροφάγωμα? Εγώ περνάω ή όχι λες? Όχι τώρα λέω από εδώ. Χαίρετε.
Ο πολιτισμός. Αλλά καλά τους δρόμους πήρα. Φτάσαμε.